Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι 5η 21 Ιουνίου και αμέσως τώρα ξεκινά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Super Big. Ξεκινούμε το δελτίο μας με την προφυλάκηση του Αρτέμι Σόρα, ο οποίος οδηγήθηκε στα δικαστήρια υπό πρωτοφανείς συνθήκες, με οπαδούς του να τον επιθυμούν και με δρακόντια μέτρα της αστυνομίας. Αγνώριστος, με μακριά μαλλιά και μουσια, είναι σήμερα ο Αρτέμι Σόρας. Ο πατρινός ιδρυτής της Ελλήνων Συνέλευσης οδηγείται στις φυλακές μετά την απολογία του για σωρία κακουργηματικών αδικημάτων που τον βαρύνουν για τη δράση της οργάνωσης που ίδρυσε. Μέσα από το άλσος πίσω από τα δικαστήρια της πρώην σχολής Ευελπίδων φυγαδεύτηκε ο Αρτέμις Όρας συνοδεία ισχυρής αστυνομικής δύναμης. Φόροντας χειροπέδες βγήκε από τον ανακριτή καταχειροκροτούμενος από τους οπαδούς του οι οποίοι του φώναζαν «Μέχρι το τέλος αρχηγέ» για να τον ακούσουν να τους απαντά «Όλα στα χέρια σας τώρα». Ο Αρτέμις Όρας, ο οποίος συνελήφθη πριν από μερικές ημέρες, μετά από 16 μήνες που ήταν καταζητούμενος, απολογήθηκε για βαριά κακουργήματα αρνούμενος το κατηγορητήριο που είχε συνταχθεί σε βάρος του. Το κατηγορητήριο, εφόσον γίνει δεχτό από την δικαιοσύνη, στα επόμενα στάδια της ποινικής υπόθεσης τον φέρνει αντιμέτωπο με την ποινή της ισόβιας κάθριξης. Οι κατηγορίες που του αποδίδονται είναι για σύσταση εγκληματικής οργάνωσης, απάτες και νομιμοποίηση εσόδων από τη χώρα. Σε συμπαράσταση του ιδρυτή της Ελλήνων Συνέλευσης βρέθηκαν από το πρωί στα δικαστήρια δεκάδες μέλη και οπαδοί της οργάνωσης που έφτασαν με πούλμαν από διάφορα μέρη της χώρας και από τη Δυτική Ελλάδα. Είχαν μάλιστα μαζί και κάποιους οι οποίοι φορώντας φωσφορίζοντα γυλαίκα καθοδηγούσαν τους διαδηλωτές. Οι συγκεντρωμένοι, κρατώντας σημαίες και πανό για τη Μακεδονία, έψελναν τον εθνικό ύμνο ενώ φώναζαν συνθήματα όπως «Σόρα ήρθε η ώρα». Επίσης φώναζαν συνθήματα όπως «Κοίτα Αρτέμι, το καθεστώς πως τρέμει» και πως ήρθε η ώρα για τον Αρτέμι Σόρα. Κοίτα Αρτέμι, το καθεστώς σε τρέμει! Κοίτα Αρτέμι, το καθεστώς σε τρέμει! Αυτός ο άνθρωπος, ο πολέμαρχος ο Αρτέμι Σόρας που είναι μέσα, έχει δύο κατηγορίες οι οποίες είναι αιώνες και θα αποδειχθούν. Καλούμε όλους τους Έλληνες πολίτες, όποιος έχει εθνικό φρόνημα υψηλό και δεν παραδίδει γη και είδωρ, να συστρατευτούν μαζί μας. Τιμή και τεράστιο σεβασμό στον Έλληνα άνθρωπο Αρτέμι Σόρα. Και ποιος είναι αυτός ο οποίος γύρωσε όλα αυτά που απαιτούνται για να διεκδικήσουμε πίσω αυτό που πραγματικά είναι δικό μας. Και δεν είναι άλλος από τον πολέμαρχο Αρτέμι Σόρα. Λοιπόν, Δημήτρης Χωρίτος, Γιώργος Χαρβουνιάρης μαζί μας. Καλησπέρα. Γεια σου. Για να συζητήσουμε τα όσα έχουν συμβεί με την προφυλάκηση του Αρτέμι Σόρα. Είδαμε τον κόσμο που μαζεύτηκε έξω από τα δικαστήρια, Γιώργο, για να ξεκινήσω από σένα, που επεφημούσε με συνθήματα και με πλακάτ τον Αρτέμι Σόρα. Κατάλαβες ποιο ήταν το τελευταίο σύνθημα. Λέγανε Αρτέμι Σόρας και φώναζαν από κάτω οι οπαδοί ΑΕΡ. Όντως, ο Αρτέμι Σόρας αέρας είναι, εξαφανίστηκε. Και αέρας είναι και γενικότερα. Αρτέμις Σόρα σε περιμένει η χώρα, είχαμε και συνθήματα. Ωραία, ναι, βέβαια, και το καθεστώς σε τρέμει. Λοιπόν, είχαμε την προφυλάκηση, νομίζω ήταν αναμενόμενη η απόφαση του. Με τόσο βαρύ κατηγορητήριο, αναμενόμενο και ήταν και με δεδομένο ότι η προφυλάκηση αποφασίζεται για δύο λόγους. Κατά το τυπικό. Το ένα είναι αν ο κατηγορούμενος είναι πιθανό να υποπέσει τη διάπραξη και νέων αδικημάτων, και το δεύτερο αν είναι ύποπτος φυγής. Με δεδομένο ότι ο Σόρας διέφευγε της σύλληψης, ήταν απολύτως φυσιολογικό να προφυλακιστεί. Δηλαδή, αναμενόμενη εξέλιξη. Ναι, είναι προφανές ότι δεν τον εμπιστεύεσαι ότι θα είναι κάπου συγκεκριμένα για να τον ξαναβρεις. Ή ότι δεν θα τελέσει τα ίδια αδικήματα. Δημήτρη, είχαμε και τους οπαδούς στην Πάτρα όμως που έκαναν την εμφάνισή τους και πάλι, με αφορμή τη σύλληψη του Αρτέμι Σόρα γενιοφόρου, όπως τον είδαμε. Έτσι, γέμισαν την Πάτρα χτες κυριολεκτικά με φέι βολάν, διαμέσου των οποίων προέτρεπαν τους πατρινούς να βρεθούν όλοι έξω
από τα δικαστήρια σήμερα στην πρωτεύουσα για να βοηθήσουν τον πολέμαρχο. Πολέμαρχος, τώρα οι περισσότεροι εξ αυτών είναι αγράμματοι άνθρωποι. Έχουμε δει τον εθνικισμό σε όλες του τις μορφές, αλλά σε μορφές αλλοφροσύνης. Καλά, αγράμματος δεν είναι κακό κάποιος. Ναι, απαραίτητα. Έτσι, το να είσαι αγράμματος και δεν να. Δεν είναι μομφή, ναι, το να είναι κάποιος αγράμματος. Εν πάση έτσι περιπτώσει όμως είναι όταν προτρέπεις για τέτοιου τύπου ακροδεξιές καταστάσεις, ρατσιστικού, ναι, χαρακτήρα, ναι, κινήσεις, και είσαι και αγράμματος, είσαι άκρος επικίνδυνος. Ναι. Αυτό είναι το πρόβλημα όλης της ακροδεξιάς. Η πλειονότης είναι άξεστοι άνθρωποι οι οποίοι θεωρούν τον Αρτέμις Ώρα, έναν τύπο που έλεγε είναι... έχω 600 δις ομόλογο, το θεωρούν πολέμαρχο και σωτήρα της χώρας. Ότι υπάρχει δυστυχώς έδαφος στην ελληνική κοινωνία τα τελευταία, ναι, χρόνια, κυρίως μετά τα μνημόνια και με την αποστροφή του κόσμου στα πολιτικά κόμματα και την πολιτική γενικότερα, να τσιμπάει εύκολα ένα μεγάλο μέρος του κόσμου. Ποιοι τσιμπούν όμως, σε οποιονδήποτε τσιμπάνε. Ότι στείλει εξώδικο στην εφορία, κακώς πληρώνει στα σωσόσια αυτά τα χρόνια ψάχνει από κάπου να πιαστεί. Το 99. Και αυτό, ναι, αυτό το βλέπουμε και, στα και με την ψήφο που δίνει σε κόμματα που είναι εκτός κάθε δημοκρατικής λογικής και με το να ακολουθούν ανθρώπους όπως είναι ο Αρτέμις Ώρας ή κάποιους άλλους πρωτοφανείς σε κατάσταση, διότι έχουμε δει και ψήφο διαμαρτυρίας και μάλιστα σε μεγάλα ποσοστά και να τα λαμβάνει όλα αυτά η Χρυσή Αυγή. Αλλά εδώ μιλάμε για μια κατάσταση αλόκοτη. Άνθρωποι λένε ό,τι βλακεία, ό,τι ανοησία μπορεί να φανταστεί κανείς. Ο ένας το λέει πολέμαρχο, σωτήρα, να κάνουμε επανάσταση. Μια χούφτα άνθρωποι. Ταυτόχρονα αυτή η χούφτα με όλα αυτά που έκαναν τα μέλη της ομάδας Σόρα είχε ως αποτέλεσμα να χάσει το δημόσιο 100.000 ευρώ με τα εξώδικα που τους προέτρεπε να στείλουν. Την ίδια στιγμή Σόρας και συν αυτό, 7 άτομα είναι ακόμα, δημιουργούσαν ΜΚΟ. Κατηγορούμενοι. ΜΚΟ, όπου πεζόντουσαν χρήματα. Πού είναι αυτά τα χρήματα, ξοδεύτηκαν στα fake βολάν, πού είναι αυτές οι εισφορές και γενικότερα. Νομίζω ότι αυτά πλέον με τη σύλληψη του Αρτέμις Ώρα θα αποδειχθούν. Θα αποδειχθούν όλα. Και εδώ, στα δικαστήρια που θα ακολουθήσουν και τα υπόλοιπα. Όχι, μένουμε... το μέγεθος της ιστορίας αυτής, Γιώργο, μισό λεπτό, για να καταλάβουμε κάτι έτσι. Για να μην λέμε και τρέλες. Πριν από μερικές μέρες το Forbes ανακοίνωσε τους 9 πλουσιότερους ανθρώπους του κόσμου. Πρώτος έτσι ενημερωτικά είναι ο Jeff Bezos της Amazon, πέρασε τον Bill Gates δηλαδή, ο οποίος έχει γύρω στα 11 δισεκατομμύρια δολάρια περιουσία. Όλοι μαζί έχουν κάτι λιγότερο από όσα ισχυρίζεται ότι ο Σόρας έχει μόνος του. Ναι, και οι 9. Εντάξει. Τα 600 δισεκατομμύρια δεν είναι προς συζήτηση. Νομίζω ότι αυτά τα έχουμε λύσει. Το πιστεύουνε, όχι, δεν κατάλαβες. Προφανώς το λύσαμε. Αυτό πιστεύει ο κόσμος. Είναι άνθρωποι και είναι χιλιάδες ανά την Ελλάδα. Δεν είναι λίγοι. 12.000 μόνο προέκυψε από την έρευνα της Αγγελίας ότι είναι αυτοί που πήγαν και κατέθεσαν τα χαρτάκια. Είναι περισσότεροι από 12.000. Βέβαια. Λοιπόν, μένουμε σε αυτά προς το παρόν. Θα δούμε τι εξέλιξη θα έχει η υπόθεση του Αρτέμις Ώρα, ο οποίος, ξαναλέω, αντιμετωπίζει βαρύτατες κατηγορίες και από εδώ και πέρα μένει να αποδειχθεί κατά πόσον θα αντιμετωπιστεί με το βάρος των κατηγοριών που αντιμετωπίζει ή θα το αναγνωριστούν διάφορων ειδών ελαφρυντικά που θα προκύψουν στην πορεία με βάση και τα όσα ο ίδιος υποστηρίζει. Τώρα πάμε, κυρίες και κύριοι, στο επόμενο θέμα, γιατί είχαμε ανατροπή, όπως λέγαμε και χθες, στην υπόθεση θανάτου της Ειρήνης Λαγούδη. Εκεί βρέθηκε το στίγμα του κινητού της και μάλιστα σε σημείο που δεν είχε ποτέ προκύψει μέχρι σήμερα από την έρευνα της αστυνομίας και τις καταθέσεις, δηλαδή σε ένα σπίτι συγκεκριμένου προσώπου, σε συγκεκριμένη περιοχή που απέχει πάρα πολλά χιλιόμετρα και από τα σημεία που εμπλέκονται στην ιστορία, δηλαδή από το χωριό της Ειρήνης Λαγούδη και από το σημείο που βρέθηκε νεκρή και από την ευρύτερη παραλίμνια περιοχή στο σημείο που βρέθηκε το αυτοκίνητό της. Βόμβα μεγατόνων έριξε την Τετάρτη ο δικηγόρος της οικογένειας της Ειρήνης Λαγούδη, Βασίλης Ταοξής, αποκαλύπτοντας ότι βρέθηκε το στίγμα του κινητού τηλεφώνου της 44χρονης, το οποίο αναζητούσαν στη Λίμνη, όπου βρέθηκε νεκρή. Ενδιαφέρθηκαν Έλληνες από την Αμερική, οι οποίοι δουλεύανε στο FBI. Ζητήσαμε τη βοήθειά τους και την ενίσχυσή τους 2 μήνες μετά τον θάνατο της Ειρήνης και εκείνοι εντοπίσαν το στίγμα του κινητού της Ειρήνης σε συγκεκριμένο σπίτι, δίνοντάς μας οδό και αριθμό.
Το σπίτι αυτό βρίσκεται σε μια παραλίμνια πόλη, κάτι που δεν γνωρίζαμε ούτε εμείς, ανέφερε ο κύριος Ταουξής. Όπως ανέφερε, μόλις το έμαθαν, τόσο ο ίδιος, όσο και η οικογένεια της 44χρονης, αναρωτήθηκαν τι δουλειά έχει να εκπέμπει το κινητό της Ειρήνης από τη συγκεκριμένη πόλη, που δεν έχει καμία σχέση ούτε με το Μεσολόγγι, ούτε με το Αγρίνιο, ούτε με το σημείο όπου βρέθηκε νεκρή. Μάθαμε τη διεύθυνση, στείλαμε detective. Από αυτά που μάθαμε και ακούσαμε για το ποιος είναι ο ιδιοκτήτης του σπιτιού, μας άφησαν άφωνους. Ο δικηγόρος της οικογένειας σημείωσε ότι όλοι αναρωτιόντουσαν πώς γίνεται μια γυναίκα που έχει αποφασίσει να βάλει τέλος στη ζωή της, δεν άφησε ένα σημείωμα, δεν αποχαιρέτησε τα παιδιά της, αλλά το μόνο μέλημα ήταν να εξαφανίσει το κινητό της τηλέφωνο. Το στίγμα του κινητού βρέθηκε ένα μήνα μετά τον θάνατο της Ειρήνης. Το ζήτημα αυτό διερευνάται από τις αρχές και μέχρι στιγμής δεν υπάρχουν εξελίξεις επί του θέματος, ενώ η οικογένεια γνωρίζει ότι το FBI έχει τις τεχνολογικές δυνατότητες να εντοπίσει το κινητό. Μας ενημέρωσαν λοιπόν από το FBI ότι το κινητό είναι κλειστό και εντοπίζουν το στίγμα του σε μια επαρχιακή κωμόπολη της Ετωλακαρνανίας. Μας έδωσαν τη διεύθυνση. Όταν πήγαμε και εντοπίσαμε το σπίτι, πέσαμε ξεροί, γιατί ανήκει σε άτομο που με τον ένα ή τον άλλο τρόπο συνδέεται με την υπόθεση. Αλλά εμείς αγνοούσαμε την ύπαρξή του, ανέφερε ο κύριος Ταουξής. Το συγκεκριμένο σπίτι μάλιστα βρίσκεται μετά τη γέφυρα Ρίου Αντιρίου, γεγονός που περιπλέκει ακόμα περισσότερο την υπόθεση, καθώς την περίοδο της εξαφάνισης της Ειρήνης, πρόσωπο που συνδέεται με την υπόθεση, είχε μετακινηθεί μεταξύ Ρίου Αντιρίου. Λοιπόν, έχουμε αυτά τα νέα στοιχεία που έχουν προκύψει, Γιώργο. Και επειδή το συζητούσαμε και όσο βλέπαμε το θέμα, έχουμε κάνει και 2 χρόνια αστυνομικό ρεπορτάζ. Καταρχήν να πω ότι αυτή η αποκάλυψη είναι κόλαφος για τη δουλειά που είχε γίνει από την αστυνομία μέχρι τώρα. Η οποία προφανέστατα προκύπτει ότι δεν ήταν δουλειά επαρκής. Και το είχαμε πει από την αρχή, από τις πρώτες μέρες, έτσι. Δηλαδή είναι από τις λίγες φορές που μου συμβαίνει και εμένα, παρά το γεγονός ότι έχω πολλά χρόνια και στο συγκεκριμένο αντικείμενο, του να είναι τόσο οφθαλμοφανές από τη δημοσιογραφική έρευνα και να μην προκύπτει κάτι από την αστυνομική έρευνα. Αυτά συνήθως ταυτίζονται. Ή εν πάση περιπτώσει, πολλές φορές το συνηθέστερο είναι να ακολουθούμε εμείς την έρευνα της αστυνομίας και να αποκαλύπτουμε στην πορεία στοιχεία. Εδώ πέρα βλέπαμε όμως ότι υπάρχει μια τρομερή ανακολουθία από την πρώτη στιγμή. Δηλαδή, μιλάγαμε για το κινητό τηλέφωνο και ουδής άλλος έδινε ιδιαίτερη σημασία και το στίγμα να που βρέθηκε κάπου αλλού δεν ήταν εκεί πέρα. Και βεβαίως είχα πει από τις πρώτες ημέρες τότε, όταν βρέθηκε το πτώμα της Λαγούδη, ότι όλοι και ενός χρόνου που έχουν στη δουλειά οι συνάδελφοι, οι δημοσιογράφοι που κάνουν αστυνομικό ρεπορτάζ γνωρίζουν ότι στις περιφερειακές αστυνομικές υπηρεσίες όπως είναι το Αγρίνιο, το Μεσολόγγι και όλες αυτές οι μικρές περιοχές σε σχέση με την δύναμη των αστυνομικών υπηρεσιών έχουν υπηρεσίες ασφαλείας που δεν μπορούν οι άνθρωποι αυτοί, δεν έχουν την εμπειρία να βγάλουν πέρα τέτοιες υποθέσεις. Ακόμη και αυτοί που διοικούν τις αστυνομικές διευθύνσεις. Ναι, είναι μικρές υπηρεσίες. Μήπως όμως δεν έχουν και τα τεχνολογικά μέσα, διότι αυτά, Δημήτρη μου, τα έχει το αρχηγείο της Ελληνικής Αστυνομίας, έχει τα πάντα. Ναι. Μπορεί να ανοίξει συνομιλίες, μπορεί να βρει τηλέφωνα, μπορεί να βρει οτιδήποτε χρειαστεί. Να κάνει αίτημα ο μικρός αστυνόμος Α ή Β που είναι διοικητής εκεί. Εγώ ξέρω ότι πέρασε τόσος καιρός για να βρει κάποιος άλλος και όχι η αστυνομία το στίγμα του κινητού της Λαγούδη. Να το βρει δηλαδή ένας άνθρωπος. Εξωτερικός παράγοντας, έτσι. Άσχετος εξωτερικός παράγοντας. Ακριβώς, εξωτερικός παράγοντας. Άνθρωπος στον οποίο απευθύνθηκε η οικογένεια. Αυτό λέω. Έτσι. Λοιπόν, πάμε στην υπόθεση τώρα. Πόσες φορές θα το πούμε τώρα με τους ηλικιωμένους, Γιώργο, έχουμε ένα νέο χτύπημα σε μια ηλικιωμένη στην Πάτρα και μάλιστα με Λία διόλου ευκαταφρόνητη από την. Πολύ μεγάλη, πάρα πολύ μεγάλη. Πραγματικά προκαλεί έτσι ιδιαίτερο προβληματισμό. Γιατί. Και έγινε εδώ και αρκετές μέρες, έκανε μια εβδομάδα που έγινε. Mm. Η υπόθεση αποκαλύφθηκε σήμερα γιατί δημοσιοποίησε στοιχεία η αστυνομική διεύθυνση Αχαΐας που ταυτοποίησε τους δράστες της διάρρηξης στο σπίτι μιας 60χρονης, έναν 24χρονο και έναν 28χρονο Έλληνα, οι οποίοι μπήκαν στο σπίτι της 60χρονης και αφαίρεσαν 2.000 ευρώ, κοσμήματα συνολικής αξίας 13.000 ευρώ και ένα πουγγί το οποίο περιείχε 42 άκοπα διαμάντια. Δεν έχει υπολογιστεί η αξία τους εκεί. Άκουμα, κατέργαστο δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Τα διαμάντια κατεργάζονται και στη συνέχεια προκύπτει και η αξία τους από τα καράτια. Αυτά δεν είχαν κατεργαστεί ακόμα.
Έτσι ήταν, δεν είχαν πάει σε εργασία. Δηλαδή, για να καταλάβουμε, δεν μπορεί να προσδιορίσει ούτε οι αρχές μπορούν να προσδιορίσουν την αξία. Είναι δύσκολο γιατί θα πρέπει να κοπούν και να η αξία των διαμαντιών υπολογίζεται σε καράτια όπως και του χρυσού. Μάλιστα. Έτσι λοιπόν, αν δεν έχει κοπεί για να υπολογιστούν οι γωνίες κτλ., μπορεί να κάνει μια πρόχειρη εκτίμηση. Τώρα, σίγουρα όμως είναι πολύ μεγάλη η αξία τους. Πάντως ο προβληματισμός είναι σε πολλά επίπεδα. Έτσι, στο πέραν του γεγονότος αυτού καθεαυτού, πως μια γυναίκα ένα τέτοιου είδους περιουσιακό στοιχείο το φυλά τη σπίτι της, δεν το πάει σε θηρίδα τράπεζας που ούτε βλέπουν οι τραπεζίτες τι έχει μέσα, οι περισσότεροι δηλαδή που έχουν κοσμήματα αξίας ή πέτρες, τα φυλάσσουν στις τράπεζες, στις θηρίδες, έχουν το κλειδί, μπαίνουν και βγαίνουν. Το έχω στο σπίτι, έχω ακατέργαστα διαμάντια. Δυστυχώς, Δημήτρη, και το έχουμε πει πολλές φορές, έχει βγάλει ανακοινώσεις, εκδώσει ανακοινώσεις και η αστυνομία επίσης πάρα πολλές φορές, γιατί έχουμε πάρα πολλά χτυπήματα με θύματα ηλικιωμένους. Όλα τα τελευταία χρόνια, ειδικά μετά την κρίση στο τραπεζικό σύστημα για τα capital controls, έχει κλονιστεί η πίστη των καταθετών στις τράπεζες. Φοβούνται ότι θα χάσουν τα χρήματά τους, τα διαμάντια τους, οτιδήποτε άλλο έχουν. Για αυτό είναι ο λόγος, είχε ακουστεί και για θηρίδες. Και πολλοί ηλικιωμένοι όλα αυτά τα έχουν πάρει σπίτι. Αυτό δεν το ξέρουν μόνο εκείνοι. Το ξέρουν και οι διαρρήκτες. Το ξέρουν και οι ληστές. Σε κάθε περίπτωση. Έτσι. Και έχουμε πει πάρα πολλές φορές από εδώ ότι ειδικά για τους ηλικιωμένους που ζουν μόνοι τους, που δεν υπάρχουν άλλα άτομα στο σπίτι να είναι διαρκώς εκεί μαζί τους, υπάρχει σοβαρότατο ζήτημα. Είναι θέμα χρόνου δηλαδή, αν είσαι σε αυτή την κατηγορία, πότε θα σε χτυπήσουν οι δράστες. Δεν αφορά μόνο ηλικιωμένους, θα σου υπενθυμίσω ότι πριν από πόσο ήταν, 1,5 χρόνο, ένας γιατρός ο οποίος είχε στο σπίτι του κρύψει περιοχή του Ρίου, τα είχε χτίσει μες στον τοίχο. Τα είχε χτίσει μες στον τοίχο. Τα είχε χτίσει μες στον τοίχο. Πήγαν οι δράστες, τον χτύπησαν, τον βασάνισαν, τους αποκάλυψε και τρύψαν τον τοίχο και τα πήραν. Δεν αφορά μόνο ηλικιωμένους, αφορά όλο τον κόσμο. Όλο τον κόσμο. Εγώ λέω κυρίως ηλικιωμένους, γιατί είναι προφανές ότι είναι μπορεί να αντιδράσουν οι περισσότεροι από αυτούς και αυτό επίσης το γνωρίζουν οι δράστες. Λοιπόν, είχαμε σήμερα και την παρουσία των αντιεξουσιαστών που είχε προαναγγελθεί άλλωστε σήμερα το απόγευμα έξω από το σούπερ μάρκετ Βασιλόπουλος στη συμβολή της Νέας Εθνικής Οδού με την Οδό Αμερικής, εκεί όπου έχασε τη ζωή του δυστυχώς ένας εργαζόμενος και οικογενειάρχης και πατέρας προημερών. Οι αντιεξουσιαστές πέταξαν μπογιές, δεν ξέρω αν μπορούμε να δούμε κάποια πλάνα, από την συγκέντρωσή τους. Βρέθηκαν εκεί, Δημήτρη, και ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις. Το είχαν προανακοινώσει ούτως ή άλλως, είχε κατεβάσει και τα ρολά το υποκατάστημα του Βασιλόπουλου. Είχαν προηγηθεί, να υπενθυμίσω, 6 σε εισαγωγικά χτυπήματα σε υποκαταστήματα της συγκεκριμένης αλυσίδας σούπερ μάρκετ. Είχαν εκδώσει και σχετική ανακοίνωση ότι πρόκειται για ένα εργατικό δυστύχημα, την ευθύνη για το οποίο φέρει ακέραια η εταιρεία, διότι υποχρέωνε τον εργαζόμενο, τον 56χρονο πατέρα δύο παιδιών, να ανεβαίνει σε μια ψευδοροφή χωρίς να τηρούνται τα μέτρα ασφαλείας. Τα αποτέλεσμα φυσικά το ξέρουμε όλοι, πλέον θα τα βρει η δικαιοσύνη. Όμως έχουν συντονιστεί και σε εθνικό επίπεδο οι αντιεξουσιαστές, γι' αυτό και σήμερα εισέβαλε ο Ρουβίκονας στα κεντρικά γραφεία της εταιρείας Βασιλόπουλος στην Αθήνα, εκδίδοντας ταυτόχρονα και ανακοίνωση ότι, λέγοντας, αναφέρω μόνο τα επίμαχα κομμάτια, δεν είναι μόνο το εργατικό ατύχημα που επαναλαμβάνω, η ευθύνη είναι όλη στην εταιρεία, διότι δεν ετήρησε τα μέτρα ασφαλείας, είναι και η εγγένη στάση της εταιρείας Βασιλόπουλος. Είχαν ένα πτώμα μέσα στο σούπερ βλέπουμε τα συνθήματα του Ρουβίκονα στην Αθήνα, έτσι. Είχαν ένα πτώμα μέσα στο σούπερ μάρκετ στη συμβολή των οδών Εθνικής, Νέας Εθνικής και Αμερικής στην Πάτρα και λειτουργούσαν κανονικά και πολλούσαν. Νομίζω ότι εδώ ναι, ήταν το λάθος της εταιρείας τις πρώτες στιγμές όταν ο εργαζόμενος βρέθηκε νεκρός. Δεν προνόησαν, δεν έκαναν το αυτονόητο κατά την ταπεινή μου άποψη. Το κέρδος, δεν Γιώργο. Δεν έκλεισαν αμέσως το κατάστημα. Δεν είναι ζήτημα. Προκειμένου, ο διευθυντής του υποκαταστήματος πήρε άμεσα στην Αθήνα και τους λέγει στα κεντρικά: έχω ένα πτώμα πίσω στα ψυγεία. Σκοτώθηκε εργαζόμενος στα ψυγεία. Και τι εντολή έλαβε? Όχι να κλείσει, να πει από τα μεγάφωνα
Μα συγχωρείτε, πρέπει να εκενωθεί το κτίριο σε 2 λεπτά. Συνέχισαν να πουλούν γιαούρτες, μπανάνες, να μην χάσουν χρήματα και το πτώμα ήταν ζεστό ακόμα. Είναι μια πράξη η οποία άφησε άναυδη όλη τη χώρα, όχι την Πάτρα. Είπαμε από την πρώτη μέρα, από όταν έγινε το περιστατικό, το ίδιο βράδυ το λέγαμε εδώ, ότι είναι απίστευτη αυτή η συμπεριφορά. Και ήταν πολύ μεγάλο δεν λάθος, έχει προηγούμενο. Λάθος, δεν έχει που προηγούμενο. Έχει επιφέρει όλα αυτά που βλέπουμε τώρα. Αυτός που αποφάσισε τη συνέχιση της λειτουργίας δεν είναι μόνο κάτι που φρίκαρε, να το πω λαϊκά, όλη την Ελλάδα. Ήταν κανονικά, έπρεπε ήδη να τον είχε απολύσει η εταιρεία. Εδώ βλέπουμε τα αστυνομικά μέτρα λίγο πριν τη συγκέντρωση των αντεξουσιαστών, γιατί αντιλαμβάνεστε κι εσείς ότι. Έτσι. Ταυτόχρονα στην ανακοίνωση. Όσα γίνονταν, ναι. Στην ανακοίνωση του Ροβίκονα ενέχεται, συμπεριλαμβάνεται και η εν γέννη διαχρονική στάση της εταιρείας. Δηλαδή αναφέρει μέσα ότι στο Βόλο, σε σούπερ μάρκετ του Βόλου, υπήρξε ένα περιστατικό, ένας άνεργος πατέρας 2 παιδιών έκλεψε 2 γάλατα. Αποδεδειγμένα άνεργος, τον συνέλαβαν οι σεκιουριτάδες του καταστήματος και τους εκλιπαρούσε, μη με πάτε στην αστυνομία, θα μπω μέσα για 2 γάλατα. Και τον πήγαν δικαστικά για αυτά τα γάλατα. Είναι περιστατικά τα οποία δείχνει ένα σκληρό πρόσωπο έναντι. Ναι. Η εταιρεία αυτή Γίγας κυνήγησε έναν ανθρωπάκο που κλέψε 2 γάλατα. 2 γάλατα άνεργο πατέρα στο Βόλο, δηλαδή δεν το κάνεις αυτό. Λοιπόν, πάμε χωρίς άλλα σχόλια στο επόμενο θέμα, γιατί κυρίες και κύριοι εξακολουθεί να προκαλεί θλίψη η απώλεια του 5χρονου αγοριού στην περιοχή της παραλίας χθες. Παρασύρθηκε από αυτοκίνητο, έχει συλληφθεί ο οδηγός. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Τραγωδία στην παραλία Πατρών, καθώς 5χρονο αγοράκι έχασε τη ζωή του όταν παρασύρθηκε από γιοταχή στην οδό 25 Μαρτίου. Το τραγικό περιστατικό συνέβη λίγο πριν τις 7 το βράδυ της Τετάρτης. Ο οδηγός ενός γιοταχή ανέβαινε την 25 Μαρτίου όταν 2 παιδάκια που ήθελαν να πάνε να ψωνίσουν σε κοντινό σούπερ μάρκετ προσπάθησαν να την διασχίσουν κάθετα με αποτέλεσμα το αυτοκίνητο να χτυπήσει το ένα παιδί ηλικίας 5 ετών και να το τραυματίσει σοβαρά στο κεφάλι. Απλά ακούσαμε τον κουμπ, είχαμε ένα γιάρης εδώ μπροστά. Βγαίνουμε έξω, καταλάβαμε ότι κάποιος χτύπησε κάποιον. Του λέω το αδερφού μου, κάποιος έχει χτυπήσει κάποιον. Βγήκαμε έξω, ο αδερφός μου έψανε το παιδί, αυτόν που είχε χτυπήσει από κάτω από τα αυτοκίνητα. Και στη στροφή που έκανε, βλέπει ότι ήταν το μικρούδι κάτω. Ο κύριος, ο ίδιος ο οδηγός. Βέβαια τρομάξαμε, δεν τρομάξαμε. Εγώ δεν το είδα καν, δηλαδή έτρεμα. Και μόνο που μου είπε το μικρό χτυπήσανε. Ναι, εδώ μένουν τα παιδιά στα 50 μέτρα. Πίσω από ένα φούρνο που είναι εδώ, πίσω στο φούρνο μέναν τα παιδιά. Οπότε παίζανε συχνά στην περιοχή εδώ πέρα. Ναι, εδώ ήσαν τα παιδιά. Πριν λίγο περάσαν το πεζοδρόμιο και πήγαιναν στο σούπερ μάρκετ δίπλα να ψωνίσουν. Και δεν τα είδαμε μετά όμως που γυρίζανε. Το μόνο που ακούσαμε το μπαμ ακούσαμε και ότι το παιδάκι το άλλο έκλαιγε. Έκλαιγε το άλλο παιδάκι. Και βγαίνω εγώ έξω να δω τι έγινε. Και έψαχνα το αυτοκίνητο εγώ να δω πού είναι το παιδί, αλλά είναι από κάτω. Αλλά το παιδί το έχει χτυπήσει 4-5 μέτρα πιο πίσω. Άμεσα στο σημείο έσπευσε ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ, το οποίο παρέλαβε τον ανήλικο και τον μετέφερε στο Καραμανδάνιο Νοσοκομείο Παιδών, όπου οι γιατροί έδωσαν μάχη, αλλά δεν κατάφεραν να τον κρατήσουν στη ζωή. Στην περιοχή της παραλίας όλοι έχουν παγώσει, αφού τα παιδάκια ήταν της γειτονιάς και τα έλεπαν καθημερινά. Ο κύριος από μόνος του είπε ο οδηγός ότι για να γλιτώσω το ένα, χτύπησα το άλλο. Και όντως είχε προλάβει το ένα και είχε φύγει. Αυτό δεν το είδα, αλλά είδα τη στροφή που έκανε για να δει το φιλαράκο του. Οπότε είχε όντως προλάβει να περάσει, αλλά ο οδηγός το είπε και από μόνος του. Για να προλάβω το ένα, χτύπησα το άλλο. Πάνε εδώ, δεν πάνε εκεί. Μία. Γνωστό το παιδάκι στην περιοχή εδώ. Ναι, εδώ συμβαίνουν συχνά. Όχι. Μη σου πω ότι ήταν και μεμονωμένο γεγονός. Όχι. Τα ακριβή αίτια του δυστυχήματος διερευνά η αστυνομία και τροχέα Πατρών, η οποία θα παρακολουθήσει και τις εικόνες που κατέγραψε κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης από παρακείμενο κατάστημα. Ο οδηγός κρατείται στο οικείο αστυνομικό τμήμα, ενώ η μητέρα του, που ήταν συνοδηγός στο γιοταχή, υπέστη σοκ. Νομίζω ότι η κράτηση του οδηγού είναι για πολύ τυπικούς λόγους περισσότερες φορές. Είναι ο θάνατος εξαμελίας. Γιώργο, το ζήτημα είναι ότι δυστυχώς ένα μικρό αγοράκι χάθηκε και εκλήθηκαν πραγματικά σκηνές τραγωδίας στο Καραμανδάνιο. Έτσι. Και λογικό είναι, ένα μικρό παιδάκι δεν το πρόλαβαν. Όταν έφτασε στο Καραμανδάνιο ήταν νεκρό ήδη, γιατί ήταν
θανατηφόρο το χτύπημα που είχε υποστεί. Δηλαδή προσπάθησαν οι γιατροί, αν το επαναφέρουν, δεν τα κατάφεραν. Πέθανε καρία. Είχε ήδη πεθάνει το παιδί όταν έφτασε στο Καραμαντάνιο, ήταν ήδη νεκρό. Λοιπόν, έχουμε ένα καλό νέο για την 26χρονη που λέγαμε ότι αναζητείται από χτες το πρωί. Αναζητεί το μάλλον, γιατί βρέθηκε το στίγμα της, έδωσε το στίγμα της η ίδια. Από τα Βραχνέικα. Από τα Βραχνέικα, ναι. Γιώργο, πού βρέθηκε? Στη Θεσσαλονίκη, πήγε σε αστυνομικό τμήμα, συγκεκριμένα στο αστυνομικό τμήμα Ευόσμου. Δήλωσε ότι είναι καλά στην υγεία της και δεν χρειάζεται κάτι. Μάλιστα, έκανε και κάποιες σχετικές αναρτήσεις στο Facebook, επικοινώνησε με κάποιο φιλικό της πρόσωπο, το οποίο ενημέρωσε την οικογένεια ότι είναι καλά στην υγεία της και εντάξει. Αυτό λοιπόν που είχε σημασία να αποδειχθεί, ότι η κοπέλα είναι καλά στην υγεία της, αποδείχθηκε και από εκεί και πέρα προφανώς κάνει τις δικές της επιλογές για τις οποίες δεν χρειάζεται να δώσει λογαριασμό. Κυρίως εμάς που δεν έχουμε και κανένα λόγο να ξέρουμε για ποιο λόγο εξαφανίστηκε, μάλλον όχι εξαφανίστηκε, για ποιο λόγο έφυγε και βρέθηκε στη Θεσσαλονίκη. Απλά ανησύχησαν οι δικοί. Ανησύχησαν έτσι, μπράβο, και τέλος καλό, όλα καλά. Μια ολόκληρη αναστάτωση και αγωνία στους δικούς ανθρώπους που έλαβε τέλος. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στην Πανελλήνια Ομοσπονδία Εργαζομένων στα Δημόσια Νοσοκομεία, που ξεκινούν αύριο από την Αττική τις τάσεις εργασίας, συνεχίζουν σε όλη τη χώρα και στις 28 Ιουνίου, την επόμενη Πέμπτη, έχουν προγραμματίσει μεγάλη κινητοποίηση στην πόλη της Ναυπάκτου. Με απόλυση κινδυνεύουν άμεσα όλοι οι επικουρικοί στις δομές υγείας, πολύ πριν από την λήξη της σύμβασης στις 31 Δεκεμβρίου, όπως αναφέρουν η Ομοσπονδία Ενώσεων Νοσοκομειακών Γιατρών Ελλάδας και η Πανελλήνια Ομοσπονδία Εργαζομένων στα Δημόσια Νοσοκομεία. Εκδόθηκε το πλήρες σκεπτικό της απόφασης του αρμόδιου κλιμακίου του Ελεγκτικού Συνεδρίου, που είχε συνεδριάσει στις 12 Δεκάτου 2017. Και σύμφωνα με αυτό, οι συμβάσεις εργασίας ορισμένου χρόνου, τόσο των επικουρικών γιατρών, όσο και των υπόλοιπων επικουρικών που υπερβαίνουν το 24μηνο, θεωρούνται μη νόμιμες. Η ΠΟΕΔΗΝ έχει ήδη εξαγγείλει για αύριο Παρασκευή 22 Ιουνίου πανατική στάση εργασίας, 11 το πρωί με 3 το μεσημέρι και συγκέντρωση το πρωί έξω από το Υπουργείο Υγείας. Κάνει λόγο για άμεση απόλυση 12.000 συμβασιούχων στα νοσοκομεία και στις προνοιακές δομές με συμβάσεις άνω του 24μηνου και ζητά τη μετατροπή των συμβάσεων σε ορίστου χρόνου. Η ΠΟΕΔΗΝ δεν σταματά να μάχεται και ετοιμάζει μεγάλη κινητοποίηση στην Ναύπακτο την 5η 28 Ιουνίου για τη σωτηρία της δημόσιας υγείας με αιχμή την ανάδειξη των προβλημάτων της πρωτοβάθμιας περίθαλψης και ειδικότερα του κέντρου υγείας Ναυπάκτου. Την επόμενη εβδομάδα και συγκεκριμένα στις 28 του μήνα θα έχουμε μια κινητοποίηση στην περιοχή της 6ης ΥΠΕ, στην περιοχή μας. Θα είναι μια κινητοποίηση για την σωτηρία του Εθνικού Συστήματος Υγείας με το πλαίσιο που λέει ότι η υγεία νοσεί και μάλιστα νοσεί βαθύτατα. Θα έχουμε συλλαλητήριο στην Ναύπακτο, ένα συλλαλητήριο που θα ξεκινήσει 8.30 ώρα το πρωί από το Κέντρο Υγείας Ναυπάκτου, με τη συμμετοχή της ΠΟΕΔΗΝ και των σωματείων της γύρω περιοχής, αλλά κυρίως και πρωτίστως με τους τοπικούς φορείς, προκειμένου οι τοπικοί φορείς να αναδείξουν την αναγκαιότητα της στήριξης και σωστής λειτουργίας και πλήρους λειτουργίας του Κέντρου Υγείας Ναυπάκτου, που μέρα με την ημέρα δυστυχώς βλέπουμε να μειώνεται η δυνατότητά του, η εμβέλειά του και η δυναμική του. Η συγκέντρωση θα πραγματοποιηθεί στο Κέντρο Υγείας στις 8.30 το πρωί. Θα ακολουθήσει μεγάλη πορεία προς την πλατεία της πόλης. Βέβαια, στα πλαίσια αυτής της κινητοποίησης, να σας πω ότι την προηγούμενη ημέρα, στις 27 του μήνα, στις 3 το μεσημέρι, θα έχουμε για πρώτη φορά συνεδρίαση του Γενικού Συμβουλίου της ΠΟΕΔΗΝ στην Πάτρα. Η ΠΟΕΔΗΝ, όλο το Γενικό Συμβούλιο, θα συνεδριάσει εδώ, στην πόλη μας, θα ασχοληθεί με τα ιδιαίτερα προβλήματα που υπάρχουν στην περιοχή μας, στην περιοχή της 6ης ΥΠΕ. Θα ασχοληθεί με τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τον τρόπο άσκησης διοίκησης της 6ης ΥΠΕ και όχι μόνο. Υπαρκτός είναι τώρα, για να αλλάξουμε θέμα, ο κίνδυνος απώλειας πόρων για την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος και ο Απόστολος Κατσιφάρας κρούει τον κόδωνα του κινδύνου στην κυβέρνηση για το επόμενο διάστημα.
τον κίνδυνο να περικοπούν χρηματοδότησης έργων ενταγμένων στο ΕΣΠΑ, αν δεν γίνει αναφορά στην πηγή χρηματοδότησης, επισημαίνει ο Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδας Απόστολος Κατσιφάρας, με επιστολή που απέστειλε σε όλους τους φορείς υλοποίησης έργων ΕΣΠΑ. Όπως τονίζει ο κ. Κατσιφάρας, τον τελευταίο καιρό έχουν υποπέσει στην αντίληψη δημοσιεύσεις στον τύπο για συγχρηματοδοτούμενες πράξεις, στις οποίες δεν γίνεται ρητή αναφορά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το Διαρθρωτικό Ταμείο και το Επιχειρησιακό Πρόγραμμα. Παρακαλούμε στο εξής: σε κάθε διαφημιστική ή ενημερωτική δράση που υλοποιείται για συγχρηματοδοτούμενο έργο, να τηρείται όλες τις υποχρεώσεις πληροφόρησης και επικοινωνίας, τονίζεται μεταξύ άλλων στη σχετική επιστολή, η οποία καταλήγει με τον κίνδυνο που ενέχει η μη αναφορά. Με βάση τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό, οι δικαιούχοι των πράξεων που συγχρηματοδοτούνται από τα διαρθρωτικά ταμεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης οφείλουν να ακολουθούν τους κανόνες πληροφόρησης και επικοινωνίας. Η Ειδική Υπηρεσία Διαχείρισης Επιχειρησιακού Προγράμματος Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας έχει ενημερώσει επανειλημμένως τους φορείς υλοποίησης για την υποχρέωσή τους να ακολουθούν τους κανόνες για να μην βρεθούν προεκπλήξεως. Πάμε τώρα στα ακίνητα, γιατί έρχονται δύο ακόμη αυξήσεις στις αντικειμενικές αξίες και θα δούμε λεπτομέρειες στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Μία δυσάρεστη έκπληξη έκρυβε για εκατομμύρια φορολογούμενους η έκθεση συμμόρφωσης που συνέταξαν οι θεσμοί για την τέταρτη αξιολόγηση του ελληνικού προγράμματος. Στο κεφάλαιο που αξιολογείται η συμμόρφωση της Ελλάδας στα φορολογικά προαπαιτούμενα, προκύπτει ξεκάθαρα ότι η πρόσφατη αλλαγή στις αντικειμενικές αξίες δεν ικανοποίησε το προαπαιτούμενο της ευθυγράμμισής τους με τις εμπορικές και προαναγγέλλονται δύο νέες αυξήσεις των τιμών ζώνης το 2019 και το 2020. Παράλληλα, προαναγγέλλονται παρεμβάσεις στη φορολόγηση της ναυτιλίας με την επέκταση της εθελοντικής εισφοράς αλλά και της επιβολής ενός νέου φόρου. Ειδικότερα από την έκθεση συμμόρφωσης προκύπτουν τα εξής. Η πρόσφατη αλλαγή στις αντικειμενικές αξίες ολοκλήρωσε την ευθυγράμμιση με τις εμπορικές μόνο για τις περιοχές που απαιτούνταν μείωση των τιμών ζώνης. Έτσι λοιπόν, για τις περιοχές που οι εμπορικές αξίες ήταν υψηλότερες από τις τιμές ζώνης, έγινε μόνο ένα μέρος της ανωδικής διόρθωσης και στο κείμενο της έκθεσης τονίζεται ότι οι ελληνικές αρχές δεσμεύονται να αυξήσουν άλλες δύο φορές τις τιμές το 2019 και το 2020. Μάλιστα, το 2019 θα καλυφθεί το 50% της διαφοράς, ενώ το υπόλοιπο 50% το 2020. Σε ό,τι αφορά την ναυτιλία, τονίζεται ότι οι ελληνικές αρχές έχουν έρθει σε συμφωνία με τη Γενική Διεύθυνση Ανταγωνισμού της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Οι σχετικές διατάξεις θα οριστικοποιηθούν και θα κατατεθούν στη Βουλή τον επόμενο Ιούλιο. Συνεχίζονται τώρα με αμείωτο ρυθμό οι εργασίες καθαρισμού από τους εργαζόμενους του Δήμου Πατρέων εν ώψη του καλοκαιριού σε αρκετά σημεία της πόλης. Καθημερινά τα συνεργεία του Δήμου Πατρέων βρίσκονται σε κάθε γειτονιά της Πάτρας, ώστε η εικόνα της πόλης να είναι αυτή που αρμόζει στους πολίτες της. Οι εργαζόμενοι με αμείωτο ρυθμό καθαρίζουν πλατείες, δρόμους, πεζοδρόμια και όποιον χώρο χρειάζεται περιποίηση. Κάνοντας μία βόλτα στην Πάτρα, πλέον είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα συναντήσετε εργασίες καθαρισμού. Το τηλεοπτικό μας συνεργείο πέτυχε εν ώρα εργασίας τους εργαζόμενους στην πλατεία Μαρούδα και στους δρόμους πέριξ αυτής να καθαρίζουν, να κόβουν και να απομακρύνουν τα χόρτα, δημιουργώντας έτσι καλύτερες συνθήκες και για τους περιπατητές αλλά και για τους οδηγούς. Εργασίες πραγματοποιήθηκαν και σε πολλά άλλα σημεία της πόλης, όπως στην οδό Αναπαύσεως στην παραλία, περιποίηση γκαζών στην πλατεία της Περιβόλας, κοπή κλαδιών στην οδό Υπήρου. Πάμε σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, σε μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο στο δελτίο μας. Η Κομισιόν, κυρίες και κύριοι, επιστρέφοντας στο δελτίο μας, επιβεβαιώνει την περικοπή συντάξεων και τη μείωση του αφορολόγητου, παρά τις περί του αντιθέτου δηλώσεις από κυβερνητικά στελέχη από το επόμενο έτος, από 1η-1η του 2019. Χωρίς καμία συζήτηση και χωρίς καμία άλλη διαπραγμάτευση. Πάμε να δούμε λεπτομέρειες. Λίγες μόνο ώρες πριν το σημερινό Eurogroup στο Λουξεμβούργο, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έδωσε στη δημοσιότητα την έκθεση συμμόρφωσης για την τέταρτη αξιολόγηση. Στην ελόγω έκθεση επιβεβαιώνεται ότι έχουν ολοκληρωθεί τα 88 προαπαιτούμενα από την πλευρά της Ελλάδας. Παράλληλα, οι θεσμοί επισημαίνουν δέσμευση της κυβέρνησης για την περικοπή των συντάξεων από το 2019 και της μείωσης του αφορολόγητου από το 2020. Όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά, στο πλαίσιο της προσαρμογής, το πακέτο αποτελείται από μια μεταρρύθμιση του σταξιοδοτικού που θα αποδώσει 1% του ΑΕΠ το 2019, η οποία θα ακολουθηθεί από τη μείωση του αφορολόγητου για την διεύρυνση της φορολογικής βάσης το 2020. Εμείς τα πληρώνουμε εις βάρος. Αυτοί ωφελούνται. Γιατί όλοι αυτοί που είναι αγάπη και κλέπτες.
Όλοι αυτοί είναι άθεοι και πρέπει. Και αυτοί μας κυβερνάνε. Εμάς, εμάς, τότε μην έλυσε καθόλου. Μην τους πω, απατεώνες. Τι άλλο να τους πω. Σιγά, μην πω. Οι μεγαλύτεροι απατεώνες που έχουν κυβερνήσει στην Ελλάδα. Οι ψεύτες. Μην σας κάνει εντύπωση για αυτό που γίνεται και για αυτό που θα γίνει. Διότι οι ηγεσίες μας, όχι μόνο οι πολιτικές, αλλά γενικότερα, χωρίς να τις κατονομάσω, είναι ως ηγήτωρες παλιάνθρωποι. Παράλληλα προβλέπεται και η δυνατότητα εφαρμογής αντιμέτρων. Αντιλαμβάνεστε από τα πολύ καλά λόγια που είπαν οι άνθρωποι που μίλησαν στο ρεπορτάζ, το κλίμα που επικρατεί για τους πολιτικούς στην κοινωνία μας. Τώρα πάμε στο θέμα που προκάλεσε αίσθηση για τον Πανταζή Χρονόπουλο, γνωστό πλέον πανελλαδικά από τις υποθέσεις τις οποίες έχει πρωταγωνιστήσει. Μιλάμε για τον πρώην δήμαρχο Ζαχάρος, στην κατοχή του οποίου βρέθηκε ένα κλεμμένο γεωταχή αυτοκίνητο και μάλιστα με παραποιημένες πινακίδες. Έρευνα για το αυτοκίνητο που οδηγούσε τα τελευταία χρόνια ο Πανταζής Χρονόπουλος διενεργούν οι αστυνομικές αρχές. Το παλιό Jeep Cherokee φέρεται να είναι κλεμμένο και να φέρει πινακίδες άλλου οχήματος. Οι αρχές, στον έλεγχο που έκαναν στη Ζαχάρο, στο όχημα, σύμφωνα με πληροφορίες, διαπίστωσαν όλα αυτά. Ο τελών σε αργία δήμαρχος Ζαχάρος υποστήριξε πως το όχημά του το παραχώρησε γνωστό του πρόσωπο εδώ και χρόνια, ενώ ο ίδιος το ασφάλιζε κανονικά και κυκλοφορούσε με αυτό καθημερινά είτε εντός είτε και εκτός νομού. Οι αρχές όμως ερευνούν την υπόθεση ώστε να φτάσουν σύντομα στην άκρη του νήματος. Μια περίεργη πραγματικά ιστορία με πρωταγωνιστή τον κύριο Χρονόπουλο. Θα έχει ενδιαφέρον να δούμε τις επόμενες μέρες τι εξηγήσεις θα δώσει ο ίδιος και για το γεγονός ότι βρέθηκε στην κατοχή του κλεμμένο τζιπ, ήδη κατηγορείται για κλεπταποδοχή, και βεβαίως για το πώς γίνεται να, αυτό το τζιπ να έχει πινακίδες άλλου οχήματος. Πάμε τώρα σε μια 45χρονη που κατηγορείται ότι εξαπάτησε πολλούς πατρινούς στον τρόπο, θα τον ακούσουμε στο ρεπορτάζ. Το 2010, όταν η Ελλάδα έμπαινε στα μνημόνια και όλα έδειχναν ότι η χώρα βρισκόταν προ τη οικονομική κατάρρευση, πολλοί ταμιευτές αναζητούσαν τρομαγμένοι ένα ασφαλές καταφύγιο για τις οικονομίες τους. Κάποιοι πίστηκαν να παραδώσουν τις αποταμιεύσεις τους σε άτομα στα οποία έδειξαν υπερβολική εμπιστοσύνη με σκοπό να τις φυγαδεύσουν στο εξωτερικό, αλλά κατέληξαν στις τσέπες τους. Ενώπιον του τριμελούς εφετείου κακουργημάτων, έφτασε χθες μια τέτοια υπόθεση όπου πολίτες κατηγορούν μια πατρινή ότι με πρόφαση την πτώχευση της χώρας τους εξαπάτησε και τους έφαγε τις οικονομίες μιας ζωής. Η υπόθεση αναβλήθηκε λόγω του περασμένου της ώρας, όμως έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον το ιστορικό της, με βάση τους ισχυρισμούς των ατόμων που είχαν κάνει τις καταγγελίες. Συγκεκριμένα, κατά την περίοδο 2010-2011, η γυναίκα αυτή εμφανιζόταν ως σύζυγος πολύ γνωστού επιχειρηματικού παράγοντα της χώρας και πρότεινε σε άτομα να τις εμπιστευτούν τα χρήματά τους, ισχυριζόμενοι ότι μπορούσε να τα τοποθετήσει σε ασφαλές καταφύγιο. Εμφανιζόταν να έχει διασυνδέσεις σε κέριους τομείς και με σημαίνοντα πρόσωπα της οικονομικής ζωής του τόπου, και αυτός ήταν ο λόγος που αρκετά άτομα τις εμπιστεύτηκαν τις οικονομίες τους. Σύμφωνα με πληροφορίες, τα ποσά που τις είχαν εμπιστευτεί κυμαίνονταν από 20.000 έως 50.000 ευρώ κατά περίπτωση, τα οποία παρέδιδαν από χέρι σε χέρι ή και μέσω κατάθεση σε τραπεζικό λογαριασμό. Στην υπόθεση που θα εκδικαστεί στο τριμελές εφετείο κακουργημάτων, το επίμαχο ποσό που, όπως καταγγέλλεται, δόθηκε στην κατηγορούμενη από διάφορα άτομα, προσεγγίζει συνολικά τις 200.000 ευρώ. Τέσσερις δικογραφίες έχουν συμπτυχθεί σε μία, ενώ ο πρώτος μηνυτής είναι γνωστό όνομα του καλλιτεχνικού χώρου, που έχει εμπλακεί ενεργά και με την πολιτική για κάποιο χρονικό διάστημα και φαίνεται να εμπιστεύτηκε στην κατηγορούμενη ποσό 50.000 ευρώ. Η υπόθεση έχει πάρει τη δικαστική οδό μετά την επαυτοφόρο σύλληψη της γυναίκας, μαζί με έναν άνδρα το Μάιο του 2015, έπειτα από καταγγελία ενός υδραυλικού για εκβίαση. Η γυναίκα είχε υποστηρίξει στους αστυνομικούς ότι η απέτησή της αφορούσε χρήματα που οφείλει ο καταγγέλων σε εκείνη. Ωστόσο, από την προανάκριση προέκυψαν και άλλες καταγγελίες σε βάρος της γυναίκας για κακουργηματική απάτη από άτομα που φέρονται ότι της είχαν εμπιστευτεί μεγάλα χρηματικά ποσά, υποτίθεται για σίγουρη τοποθέτηση στο εξωτερικό και μάλιστα με ευνοϊκές αποδόσεις. Η κατηγορούμενη έχει καταδικαστεί πρωτόδικα για την ίδια υπόθεση αλλά με βάση άλλη δικογραφία, σε 8 χρόνια κάθειρξη, αλλά είναι ελεύθερη μετά από έφεση που άσκησε. Εκδηλώσεις κατά των ναρκωτικών ουσιών διοργανώνει η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας σε συνεργασία με τον ΟΚΑΝΑ και το Σύλλογο Οικογένειας της Θεραπευτικής Κοινότητας Γέφυρα. Όλα αυτά με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα κατά των ναρκωτικών. Στις 26 Ιουνίου, οι εκδηλώσεις θα λάβουν χώρα στο Μόλο της Αγίου Νικολάου στην Πάτρα.
Η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, σε συνεργασία με το Δίκτυο Θεραπευτικών Υπηρεσιών Γέφυρα του Οργανισμού Κατά των Ναρκωτικών στην Πάτρα και τον Σύλλογο Οικογένειας της Θεραπευτικής Κοινότητας Γέφυρα, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα κατά των ναρκωτικών, που είναι 26 Ιουνίου, διοργανώνουν σειρά εκδηλώσεων που θα πραγματοποιηθούν στον Μόλο Αγίου Νικολάου. Πιο συγκεκριμένα, το πρόγραμμα περιλαμβάνει ενημερωτικές ομιλίες από στελέχη του Συλλόγου Οικογενειών της Θεραπευτικής Κοινότητας Γέφυρα του ΟΚΑΝΑ, λειτουργία ενημερωτικών περιπτέρων για την ενημέρωση των πολιτών κατά των εξαρτησιογόνων ουσιών, συναυλία με τον Χρήστο Θηβαίο. Ο Χρήστος Θηβαίος μαζί με δύο εξαίρετους μουσικούς υπόσχονται μια ξέχαστη συναυλία που θα συγκινήσει, θα διασκεδάσει με τα δικά του σπουδαία τραγούδια, αλλά και από συνεργασίες με μεγάλους δημιουργούς. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Super B. Σας ευχαριστούμε που και σήμερα μας εμπιστευτήκατε για την ενημέρωσή σας. Ακολουθεί και η πρόγνωση για τον αυριανό καιρό. Καλό σας βράδυ.